Αν σας ρωτούσαν ποιο θα ήταν το μέλλον της εκπαίδευσης, τι θα απαντούσατε? Θα ήθελα ένα πιο εξελιγμένο μάθημα. Θα ήθελα μία τάξη με διαδραστικούς πίνακες. Θα ήθελα να μην κουβαλάω βιβλία. Η Digital Prox σας παρουσιάζει το νέο καινοτόμο πολυεργαλείο, ένα διαδραστικό θρανείο πλήρως εξοπλισμένο με μια τελευταίας τεχνολογίας επιφάνεια εργασίας τύπου All-in-One, που θα μετατρέψει το πολύωρο και βαρετό μάθημα σε παιχνίδι, ενώ παράλληλα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για επαγγελματική χρήση, όπως σε μουσεία και σεμινάρια ενηλίκων. Με τη Digital Prox η εργασία γίνεται διασκέδαση και το μάθημα παιχνίδι.